Παγκόσμια ημέρα για τον καρκίνο της παιδικής ηλικίας σήμερα 15 Φεβρουαρίου και ο καθένας μας ας προσπαθήσει να προσφέρει την ψυχολογική και ουσιαστική στήριξή του για την ίαση των παιδιών με απλές και υπέρτατες πράξεις ανθρωπιάς, όπως το πολύ απλό να γίνει δωρητής μυελού των οστών και αίματος. Απλές πράξεις και όχι λόγια μόνο που σώζουν παιδικές ψυχούλες. Έχω πει κι άλλες φορές ότι θαυμάζω όσους μπορούν να καταγράφουν τα συναισθήματα, τις σκέψεις και τις γνώσεις τους και να μας μεταφέρουν στο μαγικό κόσμο του βιβλίου. Θεωρώ τον εαυτό μου τυχερό γιατί έχω πολλούς φίλους, συγγραφείς και ποιητές, αλλά όταν οι φίλοι είναι και από τον τόπο σου, τότε αισθάνεσαι πραγματικά περήφανος για αυτούς. Μια τέτοια φίλη είναι μαζί μου και μαζί σας απόψε στα πολύχρωμα συναισθήματα. Κυρία Νεφέλη Πόπιζάνη, καλησπέρα σας και καλώς ήλθατε. Σας ευχαριστώ πολύ και με την ευκαιρία της κυκλοφορίας του νέου σας βιβλίου «Φυγαδεύοντας συναισθήματα» να σας ευχηθώ καλή επιτυχία και να είναι καλοτάξιδο. Καλησπέρα Γιώτα, καλησπέρα σε όλους τους ακροατές. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και για τις όμορφες ευχές για το βιβλίο. Πόσο καιρό το λέγαμε, Βενεφέλη. Πάρα πολύ καιρό. Έτυχε το βιβλίο. Ναι. Πραγματικά έτυχε. Αν και τίποτα δεν είναι τυχαίο. Ήταν συγκυρία. Αν και τίποτα δεν είναι τυχαίο τελικά. Ακριβώς. Νεφέλη μου, έφτασες με το καλό σε ποιο βιβλίο? Στο τέταρτο. Ναι. Στο τέταρτο συγγραφικό σου έργο. Θέλω να κάνουμε λίγο μια αναφορά στα προηγούμενα έργα σου. Μια ωραία συζήτηση θα κάνουμε που έχουν αγαπηθεί από τον κόσμο και μέσα από αυτά γνώρισαν και καταξίωσαν και σένα. Ξεκίνησες, το πρώτο ήταν το ταγκό της ψυχής μου. Ένα καθαρά βιωματικό βιβλίο που σκοπό όμως δεν είχε τα βιώματα μου, δηλαδή με την έννοια να τα διαβάσει κάποιος για να πει τι πέρασε η Νεφέλη ή τι έκανε η Νεφέλη, αλλά μέσα από τα βιωματικά αυτά κείμενά μου να ταυτιστεί, και πράγματι ταυτίστηκαν πάρα πολλοί άνθρωποι με το πρώτο μου βιβλίο. Βρήκα απίστευτα όμοιους μου. Γιατί Νεφέλη μου, τι είχε γίνει και έτσι σε όθησε να γράψεις αυτό το βιωματικό, όπως λες, βιβλίο? Νομίζω η ανάγκη του να μοιραστώ το συναίσθημά μου. Ανέκαθεν είμαι ο άνθρωπος που μου αρέσει πάρα πολύ να μοιράζομαι καταστάσεις, συναισθήματα. Αυτό πιστεύω με οδήγησε και στο να γραφτεί το βιβλίο το συγκεκριμένο. Το οποίο σε οδήγησε μετά σαν περίπου να πούμε ότι ήταν συνέχεια. Το επόμενο. Το επόμενο, ναι. Η συνέχεια νομίζω με ότι την έννοια το ζήτησαν πιο πολύ. Ακριβώς. Επειδή είναι και εκείνο αληθινό βιβλίο, δηλαδή βασισμένο σε αληθινές ιστορίες, αληθινών ανθρώπων, με τελώς όμως διαφορετική θεματολογία. Έτσι. Θέματα όμως που λίγο πολύ όλοι μας γνωρίζουμε, αλλά ιστορίες δικές μας. Ναι. Καθημερινές με θέματα ταμπού, έτσι, μιλάμε για ναρκωτικά, για αλκοόλ, για πορνεία, για ομοφιλοφιλία, για παχυσαρκία. Θέματα που όλοι γνωρίζουμε, αλλά όλοι μιλάμε τα για το επόμενο βιβλίο, το δεύτερο, όταν μου μίλησαν οι άγγελοι. Όταν μου μίλησαν οι άγγελοι. Ναι. Θέλω να μου πεις πώς ξεκίνησες. Είναι μια ερώτηση που την κάνουμε συνέχεια, δηλαδή τη ρωτάμε όταν έχουμε απέναντί μας έτσι, ανθρώπους που γράφουν, που έχουν το ταλέντο αυτό. Το είχες έτσι πάντα, ήρθε σε κάποια άλλη κάποια τη όταν ζωή με σου? ρωτάνε πώς ξεκίνησες, δεν ξέρω τι να απαντήσω, γιατί θεωρώ ότι δεν ξεκίνησα έτσι. Ήρθε μόνο του. Όχι, έτσι ήμουν, έτσι γεννήθηκα. Δηλαδή πολλές φορές λέω γεννήθηκα με ένα στυλό στο χέρι. Παράδειγμα, από την ηλικία 10 χρονών κρατούσα ημερολόγιο. Τώρα ένα παιδάκι 10 χρονών ημερολόγιο, τι να γράψει, ας πούμε. Συνήθως βέβαια έγραφα κάτι που θα άκουγα από τους μεγάλους ή κάποια απορία, δηλαδή άκουσα κάτι και έλεγα τι σημαίνει τώρα αυτό που είπανε. Το σημείωνα και άρχιζα να το ψάχνω, ξέρεις, όλα αυτά. Ξεκίνησα έτσι κάπως να εκφράζομαι με το γραπτό λόγο. Από εκεί και έπειτα ανέκαθεν δηλαδή να έγραφα. Οπότε πάντα λέω, δεν ξέρω πώς ξεκίνησα, έτσι είναι. Έτσι υπάρχει, έτσι είμαστε μαζί, γεννηθήκαμε μαζί εγώ και η συγγραφή. Άρα λοιπόν δεν είναι ότι ξεκίνησες
σε κάποια... Όχι. Απλά ίσως ο κόσμος, επειδή ξέρει από μία ηλικία και μετά να λέει πώς προέκυψε. Για μένα δεν προέκυψε, υπήρχε πάντα. Έτσι, απλά δεν είχαν εκδοθεί κάποια δουλειά μου, ή αν θέλεις δεν το ξέρανε κιόλας. Το ξέρανε πολύ εκεί, έτσι, ότι εγώ γράφω. Είναι ο πρωτόγνωρος φόβος, αν μπορούμε να πούμε, όχι φόβος ακριβώς, όλο αυτό το συναίσθημα, τι θα γίνει, όχι ντρέπομαι να το εκδώσω, και αν εκδοθεί πώς θα εκδοθεί, τι θα πούν οι άλλοι. Ναι, μια αγωνία. Κάτι που εγώ δεν την είχα. Παράδειγμα, στο πρώτο μου βιβλίο, επειδή έτσι γράφω πάρα πολλά βιώματά μου, θυμάμαι η εκδότριά μου μόλις το διάβασε, μου λέει: βρε Νεφέλη, μήπως εκτεθείς? Λέω: γιατί να εκτεθώ? Με την έννοια ότι λίγο πολύ δεν περνάμε όλοι μας τα ίδια, ας πούμε, πράγματα που καταστάσεις, δηλαδή και τα άσχημα και τα καλά μας και τα χιλιαδυο και την απόρριψή μας και ό,τι γράφω μέσα, τέλος πάντων. Δεν θεώρησα ότι θα εκτεθώ, δηλαδή δεν το είχα ποτέ έτσι αυτό το ότι εκτίθομαι. Όχι, ειδικά με την μέσα έννοια, από ναι, γιατί πιστεύω ότι λίγο πολύ περνάμε όλοι μας τα ίδια. Δεν νομίζω ότι υπάρχει θέμα έκθεσης. Εντάξει, βέβαια κάποιοι νιώθουν, όπως λες, έχουν δηλαδή αυτό το φόβο σε εισαγωγικά, ας πούμε, της... Το έχω ακούσει, γι' αυτό σου το λέω. Και εγώ το έχω ακούσει. Υπάρχει αυτή η αγωνία, ότι ναι, μήπως εκτεθώ, μήπως. Δηλαδή το αισθάνεσαι. Καταλαβαίνω πως το λέω, γιατί ναι, το έχω ακούσει και εγώ, αλλά σε μένα δεν ξέρω, δεν το ένιωσα έτσι καθόλου. Συνεχίζοντας λοιπόν, μετά το πρώτο βιβλίο, τι σε έκανε, Νεφέλη, να ξεκινήσεις το δεύτερο πραγματικά? Το δεύτερο βιβλίο ξεκίνησε... Γιατί είχε πολύ μεγάλη επιτυχία αυτό το βιβλίο. Ναι, είχε. Ξεκίνησε το δεύτερο βιβλίο εξαιτίας ενός φίλου, ο οποίος είχε διαβάσει το πρώτο και μου λέει: θα ήταν πολύ ωραίο να γράψεις αληθινές ιστορίες ανθρώπων που, δηλαδή, να συνεχιστεί όλο αυτό. Ναι, έγραψες πρώτα για σένα, γιατί πολλοί, ξέρεις, ξεκινούν αντίθετα. Γράφουν πρώτα για άλλους και στο τέλος ίσως να γράψουν για τον εαυτό τους. Ή μέσα από κάποιους ήρωες βγάζουν ίσως, τον εαυτό τους. Εγώ το ξεκίνησα λίγο αντίστροφα για ορισμένους. Έτσι, εγώ έτσι το ένιωσα. Και μου έβαλε την ιδέα. Και λέω ναι, θα ήταν, επειδή έτσι έχω και μια ευαισθησία, έτσι, και μια αγάπη προς αυτούς τους ανθρώπους, έτσι, που παίρνουν καταστάσεις δύσκολες και είναι στο περιθώριο, οπότε μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η ιδέα και ξεκινήσαμε. Με 21 ανθρώπους, έτσι, 21 ιστορίες, στους αγγέλους. Βιωματικές. Έμαθα πάρα πολλά από αυτούς τους ανθρώπους. Όσο καιρό γράφαμε και δουλεύαμε το βιβλίο, τους αγάπησα πάρα πολύ και αν τους εκτιμούσα μία φορά πριν, τώρα τους εκτιμώ 10. Για τον καθημερινό αγώνα που δίνουνε, να σταθούν σε μια κοινωνία που δυστυχώς μόνο κρίνει εύκολα. Πολύ έτσι, σωστά. Ναι. Πραγματικά είναι άξιοι. Θα συνεχίσουμε, θα μιλήσουμε και για τον κόσμο του βιβλίου και πώς αντιμετωπίζεις και τις κριτικές και όλα, αλλά θα μείνουμε λίγο τώρα στο καινούριο. Στο καινούριο. Φυγαδεύοντα συναισθήματα, λοιπόν, ο τίτλος του νέου σου βιβλίου. Φυγαδεύοντα συναισθήματα, γιατί αυτός ο τίτλος, Νεφέλη, πώς έφτασε σε αυτό τον τίτλο? Το ρήμα φυγαδεύω σημαίνει βοηθώ κάποιον να ξεφύγει, τον μεταφέρω κάπου αλλού για ασφάλεια. Αν αγαπάμε τον εαυτό μας, θα τον προστατέψουμε. Θα τον βοηθήσουμε να ξεφύγει βρίσκοντας έξοδο διαφυγής. Επομένως, το συναίσθημα φυγαδεύεται. Έτσι. Αν δεν συνέβαινε κάτι τέτοιο, πιστεύω ότι όλοι θα είμαστε αναγκασμένοι να ζούμε εγκλωβισμένοι με τους προσωπικούς μας δαίμονες. Νομίζω ότι η δομή του βιβλίου είναι τέτοια που μόνο ο ανάλογος τίτλος το άρμοζε. Γιατί πραγματικά φυγαδεύουμε το συναίσθημα μέσα από αυτό το βιβλίο. Τι ακριβώς διαπραγματεύεται το βιβλίο? Νομίζω ότι είναι διαφορετικό από τα προηγούμενα βιβλία μου. Περιέχει κάποια κείμενα αποφθεγματικά και κάποια ποίηματα και η διαφορετικότητά του έγκυται όχι τόσο στα αποφθεγματικά του κείμενα όσο στα πεζά ποίηματα, γιατί μορφή αποφθεγμάτων μου υπήρξε και σε προηγούμενα βιβλία μου. Ποίηματα όμως είναι η πρώτη φορά που βγαίνουν προς τα έξω, άσχετα αν υπάρχει ολόκληρη συλλογή στο αρχείο μου, έτσι. Γράφει συνέχεια, Νεφέλη? Ναι, μόνιμα. Γράφει συνέχεια.
Το οξυγόνο μου, ξέρω εγώ. Αλήθεια, πώς γράφεις, τι ώρες έτσι, θέλεις ώρες. Να είσαι ήσυχη, να έχεις ησυχία? Κοίταξε να δεις, γράφω παντού με την έννοια, μπορεί να είμαι κάπου στο δρόμο, να δω κάτι, μια εικόνα, να ακούσω κάτι, από όσα συμβαίνουν γύρω μας, και να μου έρθει το κλικ που λέει, θα σημειώσω, θα βγάλω το μπλοκάκι μου, θα σημειώσω κτλ. Για να γράψω όμως, να ολοκληρώσω τέλος πάντων να αυτό το δέσεις, που έχω κρατήσει ως σημειώσεις, εκεί να χρειάζομαι απομόνωση. Γιατί θέλω να το ζω. Ό,τι γράφω θέλω να είμαι μέσα σε αυτό, να μην με απασχολεί τίποτα γύρω μου, να μην, ξέρεις, με επηρεάζουν οτιδήποτε. Να πούμε ότι το βιβλίο είναι από τις εκδόσεις Γεωργίου. Εκδόσεις Γεωργίου είναι ένας εκδοτικός οίκος που βρίσκεται στα πρώτα του βήματα, εκπροσωπεί όλη την Ήπειρο και όχι μόνο, και κύριο παράγοντα έχει την αγάπη και το μεράκι για το βιβλίο. Σε αυτό το σημείο θα μου επιτρέψει, θα ήθελα πάρα πολύ να ευχαριστήσω δημόσια την Κατερίνα Μαγουνάκη, τον Θάνο Πάσχο, τη Δέσποινα Χατζή, τον Δημήτρη Τσολάκη, την Δήμητρα Παπαϊωάννου, τον Γιώργο Χατζησπύρο, της εκδόσης Γεωργίου φυσικά. Καθένας από αυτούς έβαλε το προσωπικό του λιθαράκι ώστε να εκδοθεί και αυτό το πόνημά μου, και έτσι έχω την ανάγκη να τους ευχαριστήσω δημόσια. Είναι νέες εκδόσεις εδώ? Είναι νέες εκδόσεις στον τόπο μας, στην πόλη μας. Στην πόλη μας, ναι. Τα προηγούμενα βιβλία σου ήταν από τον Οσελότος και το γεννημένος 2 φορές Revolution εκδοτική. Πάρα πολύ ωραία. Ναι. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Και στον εκδοτικό οίκο και σε σένα. Πολύ. Ευχαριστώ. Είναι ωραίο να γίνονται τέτοια ανοίγματα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Και σε τέτοιους καιρούς. Ξέρεις τι, όταν αγαπάς κάτι, εντάξει, θέλεις να το προχωρήσεις, να το προωθήσεις, ναι, να δουλέψεις πάνω σε αυτό. Έτσι, από την εμπειρία που έχεις τώρα, και είναι αρκετά μεγάλη εμπειρία, πώς βλέπεις τον κόσμο του βιβλίου? Κοίταξε, δύσκολα. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Αλλά εγώ από τη φύση μου είμαι έτσι και αισιόδοξος άνθρωπος. Οπότε προτιμώ να βλέπω την αισιόδοξη πλευρά. Παρόλο που είναι δύσκολα, πιστεύω ότι κάτι μπορεί να αλλάξει. Διαβάζει ο κόσμος? Διαβάζει ο κόσμος. Διαβάζει, ναι. Ίσως όχι στο βαθμό που θα θέλαμε ή που θα περιμέναμε, αλλά νομίζω ότι διαβάζουν. Βλέπεις ότι περισχύει το ηλεκτρονικό βιβλίο από το... Δίστανται απόψεις. Είναι κάποιοι δίστανται απόψεις. Είναι κάποιοι που λένε ότι περισχύει, κάποιοι άλλοι όχι. Εγώ έχω καταλάβει ότι υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη μερίδα ανθρώπων που προτιμάει το έντυπο βιβλίο. Να το πιάσει στο χέρι του, να το ξεφυλίσει, να το νιώσει, δηλαδή να το έχει μπροστά του. Ναι. Εγώ, ας πούμε, εντάξει, είμαι λάτρης του έντυπου, έτσι δεν το συζητάω αυτό. Ναι. Όπως λες, η μυρωδιά, το να αγγίξω το βιβλίο, να το δω, ναι. Είναι αυτό που λες δίστανται απόψεις, ναι, ακριβώς. Γιατί πλέον τα βρίσκεις εύκολα, το κατεβάζεις, ακριβώς. Το διαβάζεις. Εντάξει, το καθένα έχει τα υπέρ και τα κατά του, όπως όλα τα πράγματα, έτσι. Ναι. Δεν λέμε ότι είναι κάτι αρνητικό το e-book, ας πούμε, αλλά εντάξει. Τι θα αποκομίσει ο αναγνώστης διαβάζοντας το καινούργιο σου βιβλίο? Για τα προηγούμενα είπαμε ότι ήταν βιωματικά, ότι εντάξει, υπήρχαν και αποφθέγματα. Τώρα σε αυτό εδώ που έχουμε και ποίηση μέσα, τροφή σκέψης, προβληματισμό, αλλά παράλληλα και ανακούφιση, αναθεώρηση κεκτημένων, και σίγουρα θα αποκομίσει δύναμη για τη συνέχεια, για την όποια συνέχεια του ο καθένας. Πιστεύω θα πάρει δύναμη. Αυτά τα ποίηματα είναι ποίηματα μέσα, γιατί δεν το έχω δει εγώ το βιβλίο ακόμη. Είναι πεζά ποίηματα. Τώρα μου το έφερες, ναι. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Είναι πεζά ποίηματα και κάποια αποφθέγματα. Αυτά έτσι είσαι παρακινημένη που τα έγραψες από την επικαιρότητα, από δικά σου συναισθήματα, έτσι που όλα μαζί, που βγήκαν όλα μαζί. Βέβαια το ένα συνδέεται με το άλλο. Υπάρχουν πάρα πολλά έτσι που γραφτήκαν από προσωπικές μου καταστάσεις, πολλά από την επικαιρότητα, έχει απ' όλα. Ναι. Θέλω να συζητήσουμε λίγο έτσι, να μείνουμε στο θέμα, στον κόσμο του βιβλίου.
Έχεις τόσα χρόνια που είσαι μέσα στην αγορά και στον ανταγωνισμό. Απογοητεύτηκες, πήρες δύναμη, σίγουρα θα υπήρχαν έτσι κάποια εμπόδια. Βέβαια υπάρχουν εμπόδια. Υπάρχουν εμπόδια. Καταρχήν... Είναι εύκολος δηλαδή αυτός ο χώρος? Όχι. Όχι, δεν είναι εύκολος. Καθόλου εύκολος. Τουλάχιστον με αυτά που εγώ αντιμετώπισα και είδα. Στην αρχή, πριν 4 περίπου χρόνια, όταν πρωτομπήκα σε αυτόν τον κόσμο, δεν είχε καμία σχέση με αυτό που εγώ είχα στο μυαλό μου. Είναι πολύ διαφορετικά τα πράγματα, τους ανθρώπους, αν θέλεις, που ασχολούνται με το βιβλίο, τους δημιουργούς τους. Υπάρχει ανταγωνισμός, υπάρχουν κλίκες. Όπως παντού. Όπως παντού, ακριβώς. Ωστόσο, βέβαια, μην τα βάζουμε όλα σε ένα σακέτσι, υπάρχουν και πολύ αξιόλογοι άνθρωποι. Εννοείται. Έτσι, εγώ βίωσα και τα δύο. Γνώρισα και την καλή πλευρά και την άσχημη πλευρά. Αλλά δεν με αποθάρρυνε όμως όλο αυτό. Δεν με αποθάρρυνε. Εγώ συνέχισα και συνεχίζω. Απέναντίες, παίρνεις κανονικά, ναι, συνεχίζω και κάνω αυτό που κάνω. Θεωρείς ότι είναι καλό το ότι υπάρχει αυτή η συγγραφή των βιβλίων σε τόσο τακτά χρονικά διαστήματα? Όχι. Όχι, εγώ τουλάχιστον και δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Και δεν ξέρω και πώς το κάνω, να σου πω την αλήθεια. Δεν γίνεται να γράφεις με όρια, ας πούμε. Δηλαδή μέσα σε 6 μήνες, 1 χρόνο, 8 μήνες, εγώ θα γράφω συνέχεια, βγάζω βιβλία. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω κάτι τέτοιο. Είναι λίγο, πώς να το πω τώρα, να μου επιτραπεί έκφραση, εμπορικό, ξέρω εγώ. Δηλαδή από κάποιο σημείο και ναι, μετά... Ναι, δηλαδή εντάξει, δεν θεωρώ ότι αυτό το πράγμα είναι συγγραφή. Και ξέρεις, για μένα δεν είναι τόσο το θέμα να πούμε ποιος είναι συγγραφέας ή τι είναι συγγραφέας ή πόσα βγάζει ή τι βγάζει κτλ. Δεν θεωρώ ότι πάσουμε από συγγραφείς, πάσουμε από λογοτέχνες. Το θέμα νομίζω είναι, υπάρχουν σήμερα λογοτέχνες στην Ελλάδα, στη σημερινή Ελλάδα. Έχουμε όταν λογοτέχνες. Λες λογοτέχνες, πώς το εννοείς? Όπως οι μεγάλοι λογοτέχνες μας, κλασικοί. Υπάρχουν. Βέβαια αυτό θα το δείξει του καθενός έτσι ο χρόνος. Τα έργα του, η πορεία ακριβώς. Βλέπω όμως πολύ εμπορικότητα. Και εμένα δεν μου αρέσει τόσο πολύ αυτό. Μήπως είναι και κάτι που ζητάει ο κόσμος, νομίζεις? Τι ακριβώς ζητάει ο κόσμος? Αλλά βέβαια θα υπάρχει και κάποιο όριο και στον κόσμο. Ακριβώς. Τι ακριβώς ζητάει ο κόσμος? Δηλαδή, κάτι τώρα, που να το ξεφυλίσει. Με κάνεις παίρνω φόρα και δεν ξέρω, πρέπει και να το λέω έτσι και όπως τα νιώθω. Ξέρω εγώ, έχουμε μείνει δηλαδή σε ένα... Βλέπεις παντού μυθιστόρημα και όλα γύρω από την αγάπη, από τον έρωτα, που δεν λέω, πολύ ωραία είναι η αγάπη και ο έρωτας και όλοι μας κατά καιρούς γράφουμε, αλλά δεν είναι μόνο αυτά τα θέματα. Ναι, γι' αυτό σου λέω δηλαδή, πριν, μήπως τους αρέσει μήπως να ξεφεύγουν έτσι, Ξέρεις όμως, για μένα βιβλίο δεν είναι μόνο ξεφεύγω, είναι και ξεφεύγω και ξεχνιέμαι, αλλά και να πάρω και να προβληματιστώ και να σκεφτώ και τι μπορώ να αλλάξω, τι έμαθα από αυτό που διάβασα. Οπότε εντάξει, δεν ξέρω, είναι απόψεις αυτά τα πράγματα. Εσύ τι μηνύματα περνάς δηλαδή στους αναγνώστες σου? Εγώ αυτό που προσπαθώ μέσα από τα γραπτά μου είναι να ταυτιστούν οι άνθρωποι με αυτά που γράφω, να βρουν κομμάτια του εαυτού τους που ενδεχομένως να μην γνωρίζουν καν πως υπάρχουν. Να γεννηθεί η επιθυμία να δουλέψουν τον εσωτερικό τους κόσμο, γιατί θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό το να ξέρουμε τι γίνεται μέσα μας. Όλα ξεκινάνε από το τι κουβαλάμε μέσα μας, γιατί αυτό βγαίνει και προς τα έξω και στις κοινωνικές μας συναναστροφές, έτσι. Είμαστε εμείς αυτοί καθεαυτοί. Και αν δεν βγαίνει, κάποτε θα φανεί. Ακριβώς, ναι. Είμαστε λοιπόν εμείς αυτοί καθεαυτοί ή είμαστε όλα όσα οι άλλοι μας γαλούχησαν να είμαστε? Θεωρώ πως είναι πολύ σημαντικό η ανάγνωση ενός πονήματος να έχει τη δύναμη να μας βάζει σε σκέψη, αυτό που είπα πριν, να προβληματιζόμαστε, κάνοντας μας καλύτερους ανθρώπους, όσο αυτό είναι εφικτό. Νεφέλη, είσαι μητέρα 2 παιδιών. Είναι μεγάλα τα παιδιά. Είναι μεγάλα τα παιδιά μου, ναι. Η κόρη, από ό,τι μου είχες πει, σπουδάζει. Η κόρη όχι, δεν σπουδάζει, δουλεύει. Δουλεύει στη Λάρισα, ναι, σωστά. Ναι. Τέλος πάντων είναι ενήλικα και τα δύο. Και τα δύο ενήλικα. Ναι, ενήλικα. Τι σου λένε?
Σχετικά με τι? Με την συγγραφή. Με τη συγγραφή. Με την αγάπη που έτσι με έχουν γνωρίσει. Δηλαδή για τα παιδιά, δεν είναι τα παιδιά από μικρά, έτσι με βλέπαν. Μία μαμά να γράφει. Για αυτούς είναι κάτι το φυσιολογικό. Δεν τους έκανε, δηλαδή δεν τους ήταν κάτι πρωτόγνωρο ότι όπεδο ένα βιβλίο, ξέρω τι έκανε η μαμά και έτσι με βλέπαν μόνο να γράφω. Σε ρωτάνε έτσι τις σκέψεις σου, τις απόψεις σου? Βέβαια, με ρωτάνε, κάνουμε πολύ ωραίες συζητήσεις με τα παιδιά μου και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Μου αρέσει που μου ζητάνε τη γνώμη μου, άσχετα αν θα την ακολουθήσουν. Έτσι, αλλά μου αρέσει που μου ζητάνε τη συμβουλή. Όταν διαβάζουν τα βιβλία σου, σου κάνουν κριτική? Φυσικά μου κάνουν κριτική. Και βέβαια μέχρι στιγμής θετική κριτική. Και αυτό καλό είναι, νομίζω. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι ξέρεις, όταν τα παιδιά μας είναι και οι πιο αυστηροί κριτές. Ακριβώς. Δεν μας χαρίζουν τίποτα. Και είναι και οι πιο αληθινοί κριτές, έτσι. Οπότε την κρίση τους την εμπιστεύομαι. Δεν το συζητάω αυτό. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ που βρίσκουν, όπως μου λένε, απαντήσεις σε κάποια θέματα που τα προβληματίζουν μέσα από τα γραπτά μου. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Ναι. Γενικά με τις κριτικές τώρα, Νεφέλη, πώς τις αντιμετωπίζεις? Σίγουρα θα έχεις, αν και εγώ τις περισσότερες θετικές τις ξέρω, αλλά θα υπάρχουν και αρνητικές κριτικές. Πώς τις αντιμετωπίζεις? Προσγειωμένα και τις δύο, και τη θετική αρνητική και την κριτική. Προσγειωμένα. Η θετική κριτική σίγουρα θα μου δώσει δύναμη, θα αποδικαιώθηκαν οι κόποι μου, θα πάρω δύναμη να πάω παραπέρα, αλλά ως εκεί. Ξέρεις, ούτε θα πάρουν τα μυαλά μου αέρα, ούτε θα... έτσι, μέχρι εκεί. Τώρα, η αρνητική κριτική... Τώρα πια, Νεφέλη, στο 4ο βιβλίο, ξέρεις πλέον. Ξέρεις κάτι, τι σου γίνεται. Στο πρώτο μου βιβλίο μου ευχήθηκε ένας φίλος, καλοτάξιτο και τα λοιπά, και μου λέει, τι άλλο μου λέει να σου ευχηθώ, ό,τι θέλεις μου λέει. Ξέρεις τι θέλω, του λέω, από αυτή την ιστορία να μην πάρουν τα μυαλά μου αέρα. Και έμεινε, ξέρεις, με κοιτούσε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, ξέρεις, είναι ένα λεπτό σημείο. Είναι πολλοί άνθρωποι, γνωρίζουν ανθρώπους, έτσι. Και αλλήμον, δηλαδή, εντάξει, και εύτυχώς δεν το έπαθα. Δεν πήραν τα μυαλά μου αέρα. Τώρα, στην αρνητική κριτική, όταν η αρνητική κριτική έχει κάποιο εύλογο επιχείρημα, είναι καλοδεχόμενη. Γιατί θα σε βοηθήσει να πας παρακάτω, να βελτιωθείς, να πεις, για να δω γιατί μου το είπε αυτό, πού είναι το λάθος ή τι δεν έκανα σωστά, θα το δουλέψεις. Μπορείς να διακρίνεις πια όταν η αρνητική κριτική είναι καλοπροαίρετη? Φυσικά. Μπορείς. Και το λέω έτσι το φυσικά, ναι. Είμαι από τη φύση μου έτσι, δεν ξέρω, είμαι πολύ διαισθητική. Δηλαδή καταλαβαίνω τους άλλους από το ύφος τους και μόνο με ποιον τρόπο μου το λένε, ό,τι μου το λένε, οπότε δεν έχω πέσει έξω, το διακρίνω αυτό. Τώρα, αν μια κριτική είναι έτσι για να γίνει, να είχαμε να λέγαμε, εντάξει, με αφήνει αδιάφορη. Δεν θα μπω στη διαδικασία να πω στεναχωρήθηκα. Όχι, αυτό με αφήνει αδιάφορη τελείως, ναι. Νεφέλη μου, πού μπορεί κάποιος να το προμηθευτεί το βιβλίο τα προηγούμενα βιβλία σου? Δεδομένου τώρα το συγκεκριμένο βιβλίο, το καινούργιο, επειδή είμαστε στη διαδικασία που γίνεται η προώθηση στα βιβλιοπωλεία, γιατί μόλις μία εβδομάδα έχει κυκλοφορεί, ναι. Οπότε είμαστε σε αυτή τη διαδικασία και ενδεχομένως ακόμη να μην υπάρχει σε όλα. Για άμεση παραγγελία μπορεί κάποιος να καλεί στο 26 510 39 41 ή στο email εκδόσισγεωργίου@gmail.com. Ωραία, και μπορεί να το παραγγέλνει. Και μπορεί να το παραγγέλνει, ναι. Πάρα πολύ ωραία. Ναι. Πολύ ωραία. Η Νεφέλη τι βιβλία διαβάζει? Τα πάντα. Τα πάντα. Δεν αφήνει τίποτα. Βιβλία, εφημερίδες, τα πάντα. Αγαπημένα σου βιβλία? Αγαπώ πάρα πολύ όλα της Μάρο Βαμβουνάκη. Είναι αγαπημένη μου. Με βοηθάει πάρα πολύ σε προσωπικά μου έτσι, ζητήματα. Νομίζω ότι βρίσκεις απαντήσεις, όπως και με τις Αλκιόνης Παπαδάκη. Έτσι, βρίσκεις απαντήσεις μέσα από τα βιβλία τους. Είναι αγαπημένες μου και οι δύο αυτές. Από εκεί και έπειτα διαβάζω τα πάντα. Και τώρα τελευταία μάλιστα διαβάζω και καινούριους νέους συγγραφείς, νέους όχι μόνο στο χώρο αλλά και ηλικιακά. Δηλαδή παιδιά 25 ετών, 23, πολύ νεαρά παιδιά. Και με χαροποιεί ότι υπάρχουν αξιόλογοι νέοι άνθρωποι που έχουν να δώσουν πράγματα. Βλέπεις δηλαδή ότι, και εγώ το βλέπω, ότι πραγματικά πολλά νέα παιδιά. Ναι.
Και μου αρέσει αυτό. Γράφουν. Ναι. Γράφουν όμως όχι για να γράφουν. Όχι για να. Μπράβο, αυτή είναι η διαφορά. Ναι. Με ουσία. Ναι, ακριβώς, με ουσία. Με ουσία. Και αυτό το πράγμα έτσι είναι αισιόδοξο, είναι όμορφο. Επίσης βλέπουμε, όπως είπες τώρα, για τις εκδόσεις Γεωργίου και πολύ έτσι να ξεφυτρώνουν πολύ τέτοιοι εκδοτικοί πάρα πολύ εκεί. Να έχουν όρεξη όμως και τα προωθούν και πάρα πολύ ωραία τα... Ναι, γίνεται πολύ καλή δουλειά. Τα έργα. Γίνεται πάρα πολύ καλή δουλειά. Και ακριβώς, ξέρετε, επειδή υπάρχουν ήδη πάρα πολλοί εκδοτικοί στη χώρα μας και αντίστοιχα επίσης πολλοί συγγραφείς. Ναι, ναι. Τώρα βέβαια δεν ξέρω κατά πόσο αυτό είναι μόδα ή κατά πόσο όλοι έχουν κάτι να δώσουν μέσα από αυτά που γράφουν. Έτσι. Δεν θεωρώ ότι όλοι γράφουν κατ' ουσίαν. Έτσι. Τέλος πάντων, εντάξει. Επί παραδείγματι τώρα στις εκδόσεις Γεωργίου που μιλάμε, μου φέρνεις το βιβλίο σου, το κοιτάω, το διαβάζω, συγγνώμη. Εάν δεν μου λέει κάτι, δεν θα το εκδώσω. Δεν θα κοιτάξω να υποφεληθώ από εσένα. Και ξέρεις, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεν θέλω να εκθέσω ούτε εσένα ούτε τις εκδόσεις. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να συμβαίνει στις μέρες μας. Γιατί οι περισσότεροι, για τους εκδοτικούς το βλέπουν, εντάξει, είναι η δουλειά μου. Σου λέει, έλα εδώ, θα το εκδώσουμε, οκ, μια χαρά. Σου λέω και 5-10 επένους, παίρνουν και τα μυαλά σου αέρα και όλα ωραία και καλά. Εδώ δεν δουλεύουμε έτσι. Αν πραγματικά αξίζει κάτι θα προχωρήσουμε. Αν δεν αξίζει δεν θα προχωρήσουμε. Γιατί εντάξει, γέμισε ο τόπος από εκδότες και συγγραφείς. Το θέμα είναι να κάνουμε καλή αξιόλογη δουλειά. Δουλειά που να αξίζει, που να πάρει κάποιος να διαβάσει και να αποκομίσει κάτι από αυτό που θα διαβάσει. Εγώ, Νεφέλη μου, δεν μπορώ να έχω άποψη. Συμφωνώ βέβαια σε κάποια πράγματα μαζί σου. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι θαυμάζω όσους γράφουν. Το έχω ξαναπεί και άλλη φορά. Τους θαυμάζω, σας θαυμάζω. Ναι. Ναι. Εγώ πάλι θαυμάζω όσους μπορούν να... Γραφείς, δεν ξέρω. Όσους έχουν έτσι πολύ άνετη ροή λόγου, προφορικά, τον προφορικό λόγο. Γιατί ξέρεις, συνήθως εμείς που γράφουμε δεν είμαστε τόσο του προφορικού. Εγώ δεν είδα να συνήθως του άνετη ροή λόγου. Μια χαρά είναι η κουβέντα μας. Ναι, συνήθως είμαστε λίγο πιο εσωστρεφείς άτομα, πιο... Όχι, μια χαρά. Γιατί δεν είσαι μόνο στη συγγραφή, είσαι πολυτάλαντη. Αρθρογραφείς. Ναι. Πες μας λίγο, με τι άλλα καταπιάνεσαι, να πούμε για την αρθρογραφία. Εντάξει, με πολλά. Παράδειγμα, καταπιάνουμε και με τη μουσική. Άλλος έρωτας μεγάλος. Τώρα, μουσική, έτσι. Εδώ, πες μας. Λοιπόν, η αρθρογραφία. Στον χώρο της αρθρογραφίας ξεκίνησα πριν 4 χρόνια περίπου. Όταν ο καλός μου φίλος ο Λεωνίδας ο Θεοδωρίδης μου πρότεινε να γράφω στο ηλεκτρονικό του περιοδικό στο Citibank, και όχι απλά μου πρότεινε, μου έδωσε και δική μου προσωπική στήλη. Τι περιοδικό είναι αυτό, Νεφέλη μου? Είναι ηλεκτρονικό περιοδικό, ναι. Κοινωνικού περιεχομένου, συνεντεύξεις, βιβλία, πολιτισμός, δεν είναι εδώ τοπικό? Μόδας. Όχι, είναι ηλεκτρονικό. Είναι ηλεκτρονικό και ναι. Είναι παντού. Παντού, ναι, ακριβώς. Μου έδωσε λοιπόν προσωπική στήλη. Εννοείται με χαροποίηση ιδιαίτερα. Πες μας το λίγο πάλι που... Citibank.online.gr, κάπως έτσι πρέπει να είναι. Λοιπόν, με συγκίνηση η εμπιστοσύνη που μου έδειξε, έτσι, εντάσσοντάς μου στη συντακτική του ομάδα. Έπειτα ακολούθησε το Ήπειρο Σύμφο, το Double Magazine, το Kiss My Grass και το Sibyl Life, με προτάσεις που μου έκαναν ο Νίκος ο Βούστρος, ο Μίλτος ο Γίτας, η Νατάσα και ο Δημήτρης Μανιάτης αντίστοιχα. Φίλοι και συνεργάτες όλοι τους που επίσης ευχαριστώ πολύ. Σωστά. Ξέρεις, ίσως να ακούγουμε και τους δύο πριν από λίγο καιρό. Σας άκουσα μάλλον. Ναι. Σας άκουσα, ναι. Και ίσως να ακούγουμε έτσι, να θεωρούν κάποιοι ότι επαναλαμβάνομαι, γιατί το λέω συνέχεια όσον αφορά την αρθρογραφία, πάντα αναφέρω αυτούς τους ανθρώπους. Το θεωρώ πολύ σημαντικό να μην ξεχνάμε τους ανθρώπους που μας εμπιστεύονται και μας βοηθούν στα πρώτα μας βήματα. Έτσι. Εγώ θα το λέω, δηλαδή πάντα όταν μου δίνει τη δυνατότητα και ευκαιρία, πάντα λέω το ευχαριστώ μου δημόσια σε αυτούς τους ανθρώπους. Και πολύ καλά κάνεις, Νεφέλη μου. Δεν είναι τίποτα ένα ευχαριστώ. Όχι, ξέρεις τι, δεν είναι το τυπικό ευχαριστώ. Είναι το ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου, είναι ειλικρινές ευχαριστώ. Δηλαδή είναι ευγνωμοσύνη. Το να σε εμπιστεύεται ο άλλος στα πρώτα σου βήματα, ειδικά, είναι πάρα πολύ σημαντικό.
Έτσι, τώρα μέσα από την ορθογραφία μου δίνει τη δυνατότητα να θίγω διάφορα κοινωνικά θέματα και όχι μόνο, και είναι και αυτό ένας τρόπος έκφρασης, το να βρίσκω συνοδοιπόρους, όπως γίνεται και με τη συγγραφή. Η αρθρογραφία σου είναι καθαρά στην επικαιρότητα, Ναι. Κυρίως κοινωνικά θέματα. Κοινωνικά θέματα, ναι. Δέχεσαι δηλαδή και ερωτήσεις από... Όταν λες ερωτήσεις... Ερωτήσεις μπορώ εγώ να το διαβάσω από τους αναγνώστες. Ναι, βεβαίως. Ναι, υπάρχουν, κάνουμε σχολιασμούς. Ναι, βεβαίως, σχολιάζουμε, πάρα πολύ συζητάμε. Ναι. Αυτό. Θα ήθελα, κλείνοντας, λίγο να μας διαβάσεις ένα μικρό απόσπασμα από το καινούριο σου βιβλίο. Θα σου διαβάσω ένα μικρό κείμενο, ένα κείμενο προτροπή, όπως το λέω εγώ, και βρίσκεται στη σελίδα 81. Και αφού λοιπόν ένα τίποτα είμαστε, να αφήναμε, λέω, κάτι ο καθένας μας, κάτι καλό, κάτι που να μένει στους επόμενους ως θησαυρός, κάτι που να εξηλαιώνει το τίποτα που είμαστε, να αποδεικνύει πως δεν πιάσαμε τζάμπα χώρο στη γη που μας δόθηκε. Πάρα πολύ ωραία, Νεφέλη μου, σε ευχαριστώ ειλικρινά. Και εγώ ευχαριστώ. Είχαμε μια πάρα πολύ όμορφη συζήτηση. Πέρασα πολύ όμορφα, ελπίζω και οι ακροατές μας. Όλοι μας μια χαρά περάσαμε. Κύλησε η κουβέντα μας πάρα πολύ όμορφα. Εύχομαι να είναι καλοτάξιδο. Ευχαριστώ πολύ. Να το πάρετε όλοι, να το διαβάσετε. Εύχομαι ένα όμορφο βράδυ και μια καλή εβδομάδα. Γεια σας.